Καλώς ήρθατε στη σημερινή μας ανάλυση, όπου θα ρίξουμε μια ματιά σε ένα, ας το πούμε, άκρως αποκλειστικό, ολοκαίνουργιο καλοκαιρινό θέρετρο. Μιλάμε για την περίφημη Σούδα. Πραγματικά είναι απολαυστικό το πώς μια απλή, εντελώς ρουστικ πρόσκληση σε ένα ελληνικό χωριό έχει μεταμορφωθεί μέσα από μια δόση καλού χιούμορ σε ανακοίνωση για ένα υπερπολιτελές κλειστό κλαμπ. Πάμε λοιπόν να ανακαλύψουμε μαζί τους κανόνες, το ομολογουμένως ιδιαίτερο οικονομικό μοντέλο και τη φοβερή ιστορία αυτού του προορισμού. Κοιτάξτε, αυτό που έχει τρομερό ενδιαφέρον εδώ είναι η τρελή αντίθεση που βλέπουμε από την πρώτη κιόλας στιγμή. Από τη μία έχουμε αυτή την αντελώς χειροποίητη αυθεντική ταμπέλα, η οποία παρεμπιπτόντως είναι ζωγραφισμένη πάνω σε ένα παλιό παραθυρόφυλλο, σωστά? Και από την άλλη, όπως θα δούμε σε λίγο, κρύβονται από πίσω κάτι αυστηρές πολιτικές διαχείρισης που θυμίζουν πολυεθνική εταιρεία. Είναι μια φανταστική οπτική δήλωση που μας βάζει αμέσως στο κλίμα. Ας ξεκαθαρίσουμε λοιπόν γιατί ακριβώς μιλάμε. Όταν η διεύθυνση λέει Σούδα, μην φανταστείτε καμία ατελείωτη ιδιωτική παραλία. Στην πραγματικότητα, μιλάμε για ένα φυσικά αεριζόμενο στενό δρομάκι στην αυλή ενός πατρικού σπιτιού, ξέρετε, από εκείνα τα σημεία που κάνει ρεύμα και δροσίζει ευχάριστα. Αυτό ακριβώς το μέρος λοιπόν μετατρέπεται στον απόλυτο VIP χώρο για φαγοπότη με το που σκάσει μύτη η παρέα. Επειδή όμως όλοι ξέρουμε πως είναι το ελληνικό καλοκαίρι, μιλάμε για απίστευτη ζέστη κάποιες μέρες, οι καλεσμένοι δεν μένουν παραπονεμένοι. Για εκείνες τις δύσκολες ώρες που ο ήλιος δεν αστιεύεται, υπάρχει το δίπορτο. Στην ουσία είναι το εσωτερικό VIP σαλόνι του θερέτρου. Μια εναλλακτική, πλήρως κλιματιζόμενη αίθουσα για να μην χάσει κανείς την άνεσή του. Σκέτη πολυτέλεια, έτσι δεν είναι? Ενότητα πρώτη, οι κανόνες και οι παροχές της Σούδας. Πάμε να δούμε λιγάκι τι ακριβώς ισχύει εδώ πέρα. Αυτό το κομμάτι είναι ίσως το αγαπημένο μου, γιατί δείχνει πώς ακριβώς η διεύθυνση διαχειρίζεται τις προσδοκίες των πελατών. Ακούστε να δείτε. Το μενού εντελώς απρόβλεπτο. Βασικά εξαρτάται από τι θα βρεθεί στο ψυγείο, ενώ το να φέρετε το δικό σας φαγητό ενθαρρύνεται θερμά. Πάμε στα ποτά τώρα. Φέτος έχουμε αυστηρά τοπικές επιλογές, ρακί ή κρασί μαλαγουζιά. Και, προσοχή, με μέτρο. Αλλά το πιο κρίσιμο απ' όλα, ο χρυσός κανόνας, είναι η διάθεση. Απαιτείται υποχρεωτικά καλή διάθεση. Υπάρχει κυριολεκτικά μηδενική ανοχή στη μιζέρια. Αν είστε γκρινιάριδες, πολύ απλά η είσοδος απαγορεύεται. Ενότητα δεύτερη. Οικονομική πολιτική και αγορανομικός έλεγχος. Πιστέξτε με, τα μακροοικονομικά αυτής της αυλής δεν έχουν προηγούμενο. Οπότε, το μεγάλο ερώτημα που προκύπτει λογικά τώρα είναι ένα. Με τέτοιες αποκλειστικές παροχές και τόσο προσεκτικά επιλεγμένο πελατολόγιο, πώς ακριβώς γίνονται οι συναλλαγές? Τι πληρώνει κανείς στο ταμείο της Σούδας? Λοιπόν, κρατηθείτε, γιατί εδώ η φάση απογειώνεται. Σε μια τυπική ελληνική ταβέρνα, προφανώς πληρώνουμε σε ευρώ, συνήθως και με μετρητά. Εδώ όμως, η διεύθυνση αρνείται κατηγορηματικά τα μετρητά. Όλος ο τιμοκατάλογος είναι αποκλειστικά σε κινεζικό γουάν. Και το καλύτερο, έχουν ένα POS δανεικό από κάποιον μαύρο γάτο, το οποίο δέχεται μόνο κινεζικές κάρτες. Ναι, καλά ακούσατε. Και όλα αυτά φυσικά με την απαραίτητη προϋπόθεση ότι οι καλεσμένοι έχουν μείνει απολύτως ικανοποιημένοι, αλλιώς ούτε συζήτηση. Και σαν να μην έφτανε αυτό, το θέντερο πάει την έννοια της ανεξαρτησίας κυριολεκτικά σε άλλο επίπεδο. Η εγκατάσταση δηλώνει με τεράστια υπερηφάνεια ότι απαλλάσσεται πλήρως από κάθε είδους αγορανομικό ή φορολογικό έλεγχο. Και πώς το δικαιολογούν παρακαλώ? Πολύ απλά, λένε ότι στηρίζονται 100% στην εμπιστοσύνη που έχουν χτίσει με τα εκλεκτά μέλη τους. Λειτουργούν εντελώς εκτός του συμβατικού οικονομικού συστήματος. Η μόνη οικονομία που αναγνωρίζουν είναι η παρέα και το φιλότιμο. Ενότητα τρίτη. Η ιστορία ίδρυσης. Όπου πετούν οι αετοί. Πάμε να δούμε λίγο το υπόβαθρο και τον μύθο πίσω από αυτό το μέρος. Όπου πετούν οι αετοί. Αυτή η φράση δεσπόζει στην ξύλινη ταμπέλα της εισόδου. Με την πρώτη ματιά ίσως σκεφτείτε, εντάξει, κάπως υπερβολικό για ένα δρομάκι σε ένα χωριό, δεν νομίζετε? Κι όμως αυτό το ρητό δεν είναι καθόλου τυχαίο. Κρύβει ένα πολύ προσωπικό παρελθόν που κυριολεκτικά πετούσε ψηλά. Και κάπου εδώ τα κομμάτια του παζλ μπαίνουν στη θέση τους. Ο δημιουργός, η διεύθυνση, αν προτιμάτε, αυτής της θρυλικής αυλής ήταν στο παρελθόν πιλότος ελικοπτέρων Chinook. Μάλιστα. Αυτή η μικρή λεπτομέρεια προσθέτει μια τρομερή πινελιά αυθεντικής αεροπορικής ιστορίας σε έναν χώρο που κατά τα άλλα φτιάχτηκε απλώς για μπάρμπεκιου. Ξαφνικά το όπου πετούν οι αετοί βγάζει απόλυτο νόημα, συνδέοντας το εντυπωσιακό επαγγελματικό παρελθόν του οικοδεσπότη με την απόλυτη χαλαρότητα της καλοκαιρινής φιλοξενίας του.
Κλείνοντας τη σημερινή μας ανάλυση, δεν θα μπορούσαμε να παραλείψουμε τον επίσημο, δίγλωσσο, καλοκαιρινό χαιρετισμό της Σούδας. «Καλό καλοκαίρι να έχουμε, σας περιμένουμε». Μια ευχή στα ελληνικά, η οποία, παραμένοντας απόλυτα πιστή στο κινεζικό νομισματικό του σύστημα, συνοδεύεται από την ακριβή μετάφρασή της στα μανδαρινικά. Όλο αυτό το πανέξυπνο, γεμάτο αυτοσαρκασμό στήσιμο, μας αφήνει πραγματικά να αναρωτιόμαστε πόσα άραγε άλλα τέτοια αποκλειστικά, νομισματικά παράδοξα και μυστικά θέρετρα λειτουργούν σε πίσω αυλές ελληνικών χωριών αυτό το καλοκαίρι. Ίσως τελικά η πραγματική, η απόλυτη πολυτέλεια να μην είναι τίποτα περισσότερο από το καλό χιούμορ και οι αληθινοί φίλοι γύρω από ένα τραπέζι.